Ω, Βαγγέλη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 35. Πού γεννήθηκες? Στα Νέα Λιώσια στην Αθήνα. Εκεί μεγάλωσες? Ναι, γέννημα Θρέμα. Για μίλησε μου λίγο έτσι για το ξεκίνημα της ζωής σου. Δεν θυμάμαι πολλά. Ξέρεις, θυμάμαι κάποιες σπαστές εικόνες. Ο πατέρας μου, ας πούμε, μου λέει ότι αποκλείεται να θυμάμαι αυτές τις εικόνες. Αλλά θυμάμαι κάποιες εικόνες από πυρότουβλα και μετά θυμάμαι κάτι πλακάκια σαν να είμαι σε νοσοκομείο. Εγώ γεννήθηκα με τα δύο μου χέρια, ξέρεις. Είχα ένα κακοηθές καρκίνωμα, το οποίο το ανακάλυψαν οι γιατροί όταν ήμουν 3 μηνών και χρειάστηκε να πάω στη Βοστόνη, στο Μετροπόλιταν, για να ακροτηριαστώ. Τα πρώτα μου χρόνια, ας πούμε, στη ζωή μου ήταν με πολλά ταξίδια. Δηλαδή ακροτηριάστηκα και αφού ακροτηριάστηκα χρειαζόταν να πηγαίνω συχνά σε κέντρα αποκατάστασης μικρών παιδιών. Στην αρχή να με μαθαίνουν πώς να κάνω adapt, ας πούμε, με την ιδιαιτερότητά μου και μετά να δουν πώς μπορέσω να φοράω πρόσθετο μέλος και πώς θα μπορούσα εγώ να το χρησιμοποιήσω πάνω στο σώμα μου ένα πρόσθετο μέλος και να με μάθουν το πώς θα μπορούσα, ας πούμε, να γίνω πιο λειτουργικό στην καθημερινότητά μου σε απλά πράγματα όπως το να πλένομαι, το να γράφω, το να δίνω τα κορδόνια μου, όλα αυτά. Έχεις αναμνήσεις από πιτσιρικάς που εξοικειωνόσουν σε αυτή την κατάσταση, Ναι, έχω αναμνήσεις από το πρώτο κέντρο στο Καναδά που πήγα, στο Μόντρεαλ. Έχω αναμνήσεις από την Αγγλία, έχω αναμνήσεις από την Ιταλία. Σε τι ηλικία αυτά? Από ενός χρονού ξεκίνησα και πήγαινα σε κέντρα αποκατάστασης. Μέχρι που άνοιξε ένα στην Ελλάδα, όταν ήμουν περίπου γύρω στα 15 και πήγαινα εδώ. Αλλά πιο πριν πήγαινα σε όλο τον κόσμο, όπου είχε κέντρα αποκατάστασης, παιδί μου, περισσότερο. Πρέπει να ήταν δύσκολο για τους γονείς σου, Ναι, ήταν σίγουρα. Τώρα το πρώτο σου παιδί να γεννηθεί με ένα κακοηθές καρκίνωμα και να χρειαστεί όταν είναι 3 μηνών να το χειρουργήσεις και να παίζονται όλα 50-50 στη ζωή του, δεν είναι και εύκολο πράγμα. Βέβαια. Για κανέναν. Ευτυχώς είχατε την οικονομική δυνατότητα για να το κάνετε αυτό, φαντάζομαι. Εντάξει, σίγουρα οι γονείς μου χρειάστηκε να κάνουν κάποιες θυσίες. Δεν είναι ότι ήταν ζαπλουτοί οι άνθρωποι, πάντα δουλεύανε. Υπήρχαν κάποια πράγματα τα οποία έπρεπε να θυσιάσουν για να καταφέρουμε να γίνει αυτή η εγχείρηση. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι μου έλειψε κάτι στη ζωή μου, όχι. Πάντα μου τα παρήχαν όλα. Και αφού πότε έβαλες προσθετικό χέρι? Αν θυμάμαι καλά, πρέπει να ήταν 3 χρονών. Μπορεί και να μην το θυμάμαι καλά, δεν θυμάμαι πολύ καλά. Σε τι ηλικία. Θυμάμαι το πρώτο πρόσθετο χέρι που θυμάμαι εγώ. Το οποίο ήταν, όταν ήμουν στον νηπιαγωγείο, ας πούμε, ήταν ρώσικο και έδαινε από πίσω, όλο εδώ, και λειτουργούσε με την κίνηση του ώμου. Δηλαδή, όταν είχε 3 δάχτυλα, δηλαδή όταν έκανες έτσι άνοιγε και όταν έκανες έτσι έκλεινε. Αυτό. Οπότε στο σχολείο, όταν πήγες, ας πούμε, δημοτικό, είχες ήδη βάλει το... Ναι, φόραγα αυτό το χέρι και υπήρχε και, ξέρω εγώ, bullying, ξέρεις τώρα. Τα παιδιά σε αυτή την ηλικία είναι κάτι το διαφορετικό. Αυτό ήταν και έτσι εντωμεταξύ, έμοιαζε σαν γάτζος και με λέγαν Captain Hook και τέτοια. Είναι και σκληρά τα παιδιά πολύ στο δημοτικό. Σίγουρα. Πόσο μάλλον σε μια κοινωνία όπου δεν έχει μάθει να δέχεται τη διαφορετικότητα, οποιαδήποτε κι αν είναι αυτή. Γιατί αυτό όλο ξεκινάει από το σπίτι. Ξέρεις, άμα δεν πιάσεις το παιδί να πεις ότι ξέρεις, δεν είναι όλα τα παιδάκια το ίδιο. Κάποια παιδάκια είναι διαφορετικά, αλλά πρέπει να τα αγαπάμε όλα τα παιδάκια για αυτό που είναι. Και πρέπει να σεβόμαστε το ότι είναι διαφορετικά. Αν αυτό δεν υπάρχει και υπάρχει μόνο δες αυτόν είναι έτσι, δες αυτόν είναι έτσι και υπάρχει μια νοοτροπία της μόνιμης κριτικής και όλο αυτού του πράγματος, λογικό είναι το παιδί να βγει επικριτικό προς όλα.
και της απόρριψης της διαφορετικότητας. Ναι, της απόρριψης της διαφορετικότητας, αλλά αυτό μπορεί κάποια στιγμή να του γυρίσει και μπούμερα στο μέλλον. Οπότε στο δημοτικό πέρασες δύσκολα. Ναι, ήταν λίγο περίεργα χρόνια. Μετά, όταν πήγες σε γυμνάσιο, λύκειο, όταν μεγάλωσες, πώς ήταν η κατάσταση εκείνα τα χρόνια? Εντάξει, όταν μεγάλωνα βασικά, μεγάλωνε και ο θυμός μου. Γενικά, εγώ δεν ήμουν ένα ήσυχο παιδί. Ήμουνα πολύ ατίθασος από μικρός. Ήμουνα πολύ, πώς να σου πω, στο δικό μου κόσμο, θα έλεγα. Πάντα μου άρεσε, είχα πολλή ενέργεια, πάντα μου άρεσε να παλεύω. Και φυσικά, εντάξει, ξέρεις, με όλα αυτά, ας πούμε, γιατί δεν ήμουνα και καλός μαθητής, με την έννοια ότι δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ να διαβάζω και υπήρχε πολλή πίεση από το σπίτι μου. Συν όλα αυτά που συνέβαιναν στο σχολείο, τα οποία τα βίωνα εγώ με τον δικό μου τρόπο κάθε μέρα. Εμένα όλα αυτά, ας πούμε, μου προκαλούσαν ένα συναίσθημα θυμού, το οποίο χρόνο με το χρόνο μου συσσωρευότανε. Και όλο αυτό ξεκίνησε και μου βγαίνει σε αντίδραση στο μέλλον. Δεχόσουν bullying και δεχόσουν απόρριψη για κάτι που εσύ δεν ευθυνόσουν ουσιαστικά. Αυτό σου προκάλεσε το θυμό. Ναι, και είχαν, εντάξει, σε αυτό το θέμα είχαν και οι δικοί μου πολύ παράλογες απαιτήσεις από εμένα. Δηλαδή να είμαι καλός μαθητής, να είμαι καλός σε όλα. Κάτσε ρε φίλε, μπορεί να μην είμαστε όλοι για όλα. Τι να κάνουμε τώρα? Εγώ μάλλον δεν ήμουνα για να είμαι καλός μαθητής. Τι να κάνουμε τώρα? Ήμουνα καλός στη ζωγραφική. Ήμουνα καλός στη γυμναστική. Δεν ήμουνα καλός στο διάβασμα. Δεν το έχω με το διάβασμα. Άτονος και ανορθόγραφος είμαι ακόμα. Είναι παλιά, όπως λέγανε όλοι, θέλανε τα παιδιά τους να βγουν γιατροί, δικηγόροι. Ναι, εντάξει. Η κοινωνία των αρίστων. Είχες φίλους στο σχολείο? Ναι, είχα καλούς φίλους. Είχα και κάποια παιδιά που ήμασταν πολύ κοντά. Πάντα στη ζωή μου έτυχε ο Θεός να μου δίνει φίλους και τον ευχαριστώ, ξέρεις, γι' αυτό. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Να έχεις φίλους που πραγματικά σε νοιάζονται και πραγματικά σε αγαπάνε για αυτό που είσαι. Και να σε δέχονται για αυτό που είσαι. Γιατί το να δέχομαι κάποιον για αυτό που είναι σημαίνει ότι δέχομαι και τα αρνητικά του και τα θετικά του. Γιατί το ένα εξισορροπεί το άλλο και είναι σε μια ισορροπία μεταξύ τους για να μπορώ να τον αποδεχτώ. Στην ηλικία εκεί στο γυμνάσιο, στο λύκειο, που ξεκινάνε όλοι και έχουν τις ορμές και θέλουν να κάνουν σχέσεις και τα λοιπά, εσένα πώς σε επηρέασε? Κοίτα, κι εγώ ήμουν ερωτιάρης. Θυμάμαι ένα φίλο μου, τον Σάντρι, μου λέγε «Άρε ερωτιάρη, θα το φάω στο κεφάλι σου». Τέλος πάντων, και εγώ ήμουν ερωτιάρης, ναι. Κοίτα, πληγωνόμουν πολύ εύκολα. Είχα πληγωθεί από την πρώτη μου σχέση πολύ. Δεν θα το ξεχάσω. Θυμάμαι μου είχε πει και καλά ότι ξέρω εγώ, δεν ήξερε πώς θα είμαστε μαζί και αν θέλει και κάτι τέτοιο. Αλλά εντάξει, μετά στη ζωή προχωράνε αυτά, ξέρεις, προχωράς. Αλλάζουν αυτά τα πράγματα. Κοίτα, σίγουρα αντιμετώπισα μια δυσκολία με το θέμα της ιδιαιτερότητάς μου στο σεξουαλικό κομμάτι τα πρώτα χρόνια. Με ποιο τρόπο όταν βγάζεις την μπλούζα σου θα σε δεχτεί μια γυναίκα, που θα σε ακουμπήσει. Μήπως την πειράζει, μήπως δεν την πειράζει. Μήπως όταν περπατάμε στον δρόμο την κρίνουνε. Μήπως αυτή κατά βάθος επηρεάζεται. Πολλά ερωτήματα, όλα αυτά μαζί στο κεφάλι μου. Και εντάξει, όλα αυτά, ναι, σίγουρα, σαφέστατα με επηρεάζανε. Δεν ήμουνα και σε μια ηλικία και σε μια θέση όπου μπορούσα να το διαχειριστώ και να το σκεφτώ αυτό λογικά και να πω είσαι αυτός που είσαι, σε όσους αρέσουμε, για τους άλλους δεν θα μπορέσουμε. Ξέρεις. Και ούτε και θεωρώ ότι υπήρχε η κατάλληλη, πώς να σου πω, δεν είχα και κάποιον άνθρωπο να μου μιλήσει για αυτά τα πράγματα πάρα πολύ. Σε αυτή την ηλικία τουλάχιστον, ναι. Και αφού τελείωσε το σχολείο μετά? Αφού τέλειωσε το σχολείο μετά, ήδη είχαν ξεκινήσει τα πανηγύρια.
γήπεδα, αλητίες, ξενύχτια, ποτά και Άγιος ο Θεός. Τσακωμή, όλη την ώρα στη γύρα, άλλη εποχή τότε. Να σου πω, τσακωμή. Γειτονιές με γειτονιές. Α, Ναι. πού έχεις μεγαλώσει, είπες το? Μια Λιώσια, μια Λιώσια. Στον Έλληνα. Περιστέρι, Πετρούπολη, Άνω Λιώσια. Ναι. Αλλά εντάξει, ήταν πιο άγνα τα πράγματα τότε. Και πιο, πώς να σου πω, πιο αντρικά θα έλεγα. Να σου πω, την έχει πληρώσει πολλοί κόσμος που σε έχει υποτιμήσει βλέποντας. No comment. Και κάποια στιγμή έφυγες για την Αγγλία. Ναι, ναι. Αυτό πώς προέκυψε? Κοίτα, είχα κάτι, ας πούμε, προβλήματα εδώ γενικότερα. Δεν ήμουνα και πολύ στα καλά μου. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα κάτι να με κρατάει εδώ. Ήταν και η αδερφή μου εκεί πέρα. Και πήρα την απόφαση να φύγω. Να πάω εκεί. Και τελικά κατέληξα και έμεινα εκεί και η αδερφή μου γύρισε πίσω. Η αδερφή σου ήταν για σπουδές εκεί. Ναι, ναι. Κοινωνικές επιστήμες. Πόσο καιρό έκατες στην Αγγλία? 7 χρόνια. Και εκεί ήταν που ξεκίνησες με το. Ναι, τη εκεί μαχία. ξεκίνησα box. Εκεί. Για πες μου λίγο, περιγράψε μου λίγο πώς. Εντάξει, τώρα η Αγγλία, τι να πρωτοπώ τώρα για την Αγγλία. Η Αγγλία έχει προάγει βία, χουλιγκανισμό και μουσική. Αυτά είναι τα 3 στάνταρ που έχει βγάλει. Δεν ξέρω, ίσως το εμπνέει και ο καιρός. Εγώ, ας πούμε, σαν δεύτερο σπίτι μου νιώθω τον Νότιχαμ, γιατί εκεί έχω ζήσει την εφηβεία μου. Τη μεγάλη εφηβεία μου, θέλω να πω, τη πιο όριμη εφηβεία μου. Το δεύτερο σπίτι μου είναι εκεί. Οι φίλοι μου από την Αγγλία είναι όλοι εκεί. Μια γειτονιά πολύ σκληρή, συμμορίες πολλές, διαφορετικές κουλτούρες, multicultural, Κούρδοι, Έλληνες, Πολωνοί, Τζαμαϊκανοί, Αλβανοί, όλοι μαζί. Η κάθε γειτονιά το δικό της boxing club, πολύ σκληρή πυγμαχία, όλοι από μικροί κάνανε κάτι, ασχολιόντουσαν με το ποδόσφαιρο ή με την πυγμαχία, γιατί στην Αγγλία αυτά τα δύο υπάρχουν, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Γενικότερα, μια χώρα διαφορετική, πιο ανοιχτή στη διαφορετικότητα των ανθρώπων, καμία σχέση με εδώ. Και σίγουρα, ξέρεις, και καλούς και κακούς ανθρώπους, όπως παντού βέβαια. Αλλά εμένα με βοήθησε πολύ στο να αποδεχτώ τη διαφορετικότητά μου και στο να με οθήσει στο να επικεντρωθώ σε κάποια πράγματα τα οποία έχω και όχι σε αυτά τα οποία δεν έχω και μου λείπουν. Η Αγγλία σαν χώρα αγκαλιάζει και τη διαφορετικότητα εδώ και χρόνια πολύ περισσότερο από ότι εμείς εδώ. Καμία σχέση. Απικίες και τέτοια. Και λοιπόν έκανες γυμναστική εκεί και κάποια στιγμή ξεκίνησες την πυγμαχία. Έκανα γυμναστική, ερωτεύτηκα, χώρισα. Είχα πάει να μείνω στον δρόμο, μου είχε διώξει από το σπίτι. Είχα πάει σε hostel έμενα για 2 μέρες. Τότε βρήκα την πρώτη μου δουλειά και μπόρεσα και νίκιασα σπίτι, γιατί πρέπει να βρεις γκαραντί στην Αγγλία για να νοικιάσεις σπίτι. Πρέπει να βρεις εγγυητή αν δεν δουλεύεις. Αλλιώς αν δουλεύεις πρέπει να φαίνεται ότι ο μισθός σου καλύπτει το ενοίκιο. Ο Θεός με βοήθησε δηλαδή. Πέρασα περίεργες φάσεις στην Αγγλία, οι οποίες με κάνανε πολύ πιο σκληρό. Εκεί ξεκίνησα και την πυγμαχία. Τι φάσεις εννοείς? Είχαμε δεχτεί και κάποιες ρατσιστικές επιθέσεις κάποια στιγμή με ένα φίλο μου από τη Θεσσαλονίκη. Αυτός έπαθε εσωτερική αιμορραγία στον εγκέφαλο. Από συμπλοκή εννοείς? Ναι, από συμπλοκή. Μας χτυπήσανε βρώμικα ύπουλα, 10 άτομα και ξυπνήσαμε σέκι στο νοσοκομείο, λιπόθυμο. Και αυτός έπαθε εσωτερική αιμορραγία στον εγκέφαλο. Ευτυχώς σώθηκε τελευταία στιγμή. Είναι καλά τώρα, στη Ταϊλάνδη ο Χάρης. Ξέρεις. Αλλά ναι, ξέρεις, και όταν ας πούμε είσαι σε μια χώρα και το βιώνεις όλο αυτό και δεν έχεις κανέναν, είσαι μόνος σου, είναι πολύ διαφορετικό, πίστεψέ με. Βέβαια. Και εντάξει, αγριεύεις εκεί, δηλαδή, πώς να σου πω, λειτουργείς σαν μονάδα. Και έτσι σου μπήκε η ιδέα να πας για box, δηλαδή λόγω αυτής της... Ήμουνα ήδη στο box. Ήσουνα ήδη. Ήμουνα ήδη.
Η ιδέα να πάω στο box ήταν όταν ήμουν σε ένα γυμναστήριο και έκανα βάρη. Ήρθε ο πρώτος μου προπονητής, Τζαμαϊκανός, ο Τόνι Λάγκ, και ας πούμε, ξέρεις, μου λέει, θα ξεκινήσεις box. Και του λέω ναι. Και ξέρεις, λέω, τι μου λέει τώρα, λέω, τρελός. Και πήγα την πρώτη μέρα εκεί, μου έδειξε τα βασικά και μου λέει, θα κάνεις sparring. Του λέω, θα κάνω. Και με κάνανε μαύρο, ξέρω εγώ, από την πρώτη μέρα. Αλλά νομίζω ότι αυτός το έκανε αυτό για να δει αν εγώ θα επιμείνω και θα γυρίσω. Με τέσταρε. Και συνέχισα, δεν το παράτησα ποτέ, και η αλήθεια είναι ότι, να σου πω κάτι, είμαι ευγνώμων για αυτή τη μέρα. Γιατί πιστεύω ότι το box μου έσωσε τη ζωή ξεκάθαρα. Είμαι ευγνώμων που γνώρισα αυτή τη τέχνη. Γι' αυτό και θέλω να την υπηρετήσω. Γιατί θεωρώ ότι μου έχει δώσει πολλά και πάνω απ' όλα μου έχει δώσει τη ζωή μου πίσω. Είσαι επαγγελματίας τώρα, κανονικά. Ναι, είμαι επαγγελματίας πυγμάχος, αγωνίζομαι και την Κυριακή. Ο μοναδικός μονόχειρας πυγμάχος στον κόσμο. Ναι, Σωστά. ναι. Πυγμάχος επαγγελματίας. Έχω αγώνες στο Box Rec, επίσημους. Το Box Rec είναι το παγκόσμιο βιβλίο επαγγελματικής πυγμαχίας. Έχω καταγεγραμμένους με αγώνες εκεί. Βέβαια, σε αυτό το σημείο, ξέρεις, εγώ θα ήθελα να πω ότι δεν τα έχω καταφέρει μόνος μου. Τα έχω καταφέρει μαζί με όλους αυτούς τους ανθρώπους που πίστεψαν σε μένα, τους δασκάλους μου, τους συναθλητές μου, όλους αυτούς που βάλανε το δικό τους λιθαράκι στο να γίνω εγώ αυτό που είμαι σήμερα. Όταν είπες στους φίλους σου ότι εγώ θα ξεκινήσω πυγμαχία στην οικογένειά σου και θα σου πούνε, τι αντιδράσεις είχες? Οι φίλοι μου. Φίλοι σου, η οικογένειά σου, ναι. Καλά, η οικογένειά μου, ο πατέρας μου, ας πούμε, δεν πίστευε. Βασικά δεν πίστευε ότι μπορώ να διαχειριστώ το συναίσθημα της ήττας. Θυμάμαι, είχε πάρει και το πρώτο μου προπονητή τηλέφωνο κάποια στιγμή και του είχε πει, ξέρω εγώ, μην τον αφήνεις να παίξει γιατί δεν μπορεί να διαχειριστεί την ήττα του και κάτι τέτοια. Που αυτό είναι ψέμα. Γιατί έχω παίξει και έχω χάσει και πιστεύω ότι η νίκη, άμα την διαχειριστείς και τη σκεφτείς σωστά, είναι μια... Η ήττα, μάλλον, άμα τη διαχειριστείς σωστά, είναι μια νίκη. Είναι κάτι που σε μαθαίνει και η πυγμαχία και οι πολεμικές τέχνες. Εννοείται αυτό. Μα μέσα από αυτό εξελίσσεσαι. Εκεί βλέπεις πού είσαι, μέσα από έναν αγώνα. Πιο πριν δεν ξέρεις. Οπότε λοιπόν ξεκινάς, προπονείσαι κανονικά στην πυγμαχία καθημερινά. Ναι. Και μετά από πόσο καιρό παίρνεις την απόφαση να κατέβεις στον πρώτο αγώνα? Κοίτα, άλλαξα προπονητή. Πήγα στον δεύτερο προπονητή μου που είναι και σαν δεύτερος πατέρας μου, στον Νόου Ανικόμρια, ο οποίος μας δίδασκε stand-up fighting. Όλα τα στυλ πολεμικών τεχνών στην όρθια μάχη. Οπότε εγώ το πρώτο μου αγώνα τον έπαιξα στο Muay Thai, όχι στο box. Στο Newcastle. Full Muay Thai, Full. Ναι, C-class βέβαια. Με προστατευτικά εδώ και προστατευτικά στα πόδια. Αλλά με γόνατα γυμνά. Με το Paul Smith. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Τρελή ατμόσφαιρα. Ξέρεις, μέσα όλοι πίνανε μπύρες. Oh, fuck him up, Paul. Go on, lad. Και τέτοια. Είναι και Τζόρντις από το Newcastle. Τους λένε έτσι, έχουν παρατσούκλι και καλά χωριάτες, ρε παιδί μου. Ναι. Αλλά παίξαμε και θυμάμαι ότι μόλις τελείωσε ο αγώνας, ξέρεις, όλοι χειροκροτάγανε, μπράβο, ξέρω εγώ και τέτοια, αλλά να σου αγοράσουμε μια μπύρα, πιες μαζί μας. Εντάξει, μοναδικά συναισθήματα, αρέσει. Δηλαδή, δεν μπορώ να τα περιγράψω με λόγια. Το να είσαι μόνο σε μια ξένη χώρα και να πηγαίνεις μόνο με τον δάσκαλό σου και τους συναθλητές σου να παίζεις. Και εκείνη την ημέρα έχασα, αλλά έπαιξα πάρα πολύ καλά. Ήταν το πρώτο μου παιχνίδι. Θα μπορούσα να τα είχα παρατήσει. Αλλά δεν τα παράτησα. Αυτό με πόρωσε ακόμα πιο πολύ. Κυριακή έπαιξα, τη Δευτέρα ήμουνα στο γυμναστήριο. Ξέρεις, και αυτό λίγο έτσι, ας πούμε, με πληγώνει στα καινούργια παιδιά που χάνουνε και τα παρατάνε. Κάτσε ρε φίλε. Γι' αυτό μάχεσαι. Τόσο εύκολα τα παρατάς. Ξεκόλλα να πούμε. Πολέμα. Είναι αυτό που διαχωρίζει τους αθλητές με τους πρωταθλητές. Σωστό. Η ψυχή. Ισχύει. Εκεί βλέπεις το τι γίνεται. Ναι. Προπονείσαι, βαράς το σάκο και όταν πας και τρως 3-4 καλές μπουνιές, μετά δεν θέλω άλλο.
Ναι, ισχύει. Αυτό δεν είναι που διαχωρίζει τους δύο. Ναι, ξεκάθαρα. Οπότε δίνεις τον πρώτο σου αγώνα, χάνεις, πεισμώνεις και συνεχίζεις πάλι μετά. Ναι. Πόσους αγώνες έχεις κάνει? Συνολικά, Ναι. 15. Και έχεις παίξει πού? Αγγλία, Αμερική και Ελλάδα. Αμερική πού? Μαϊάμι. Πες μου λίγο τις εμπειρίες σου αυτές. Εντάξει, έπαιξα με το sparring partner του Μπεναβίσκες, Μάικλ Ράικραφτ. Με πήγε διακοπή στο πρώτο γύρο. Άλλο level αθλητή, Golden Glove New York. Εθνική ομάδα ελαστεχνικού box Ηνωμένων Πολιτειών. 1,93 ύψος, 78 κιλά. Τι να πω τώρα για αυτόν τον αθλητή, μοναδικός. Δεν ήμασταν στο ίδιο level. Και εμένα τώρα για πρώτος μου αγώνα στην Αμερική, ενώ μου είχαν ακυρώσει 3 αντιπάλους, πολύ λάθος matchmaking από το promoter. Μου έφερε έναν ο οποίος, ήταν ο μόνος που δέχτηκε να παίξει μαζί μου, αλλά ήταν πολύ, πώς να σου πω, δεν ήταν δίκαιο το matchmaking. Ήταν το weight class διαφορετικό. Ναι, ήταν διαφορετική το επίπεδο εμπειρίας. Αλλά εντάξει, εμπειρίες είναι όλα, δεν πειράζει. Και τι έγινε. Σημασία είχε ότι εδώ είμαστε και την Κυριακή παίζουμε. Άμα είχα μείνει στην Αμερική, θα ήμουν ακόμα στην Αμερική. Δεν μασάμε, προχωράμε. Τώρα έχεις πάλι αγώνα, Ναι, την Κυριακή. Στο Σκόρπιον. Επιστρέφω μετά από 3 χρόνια, μετά από το τελευταίο μου παιχνίδι στην Αμερική και πάμε να γίνει πόλεμος. Πού παίζεις? Στο Μέτζ. Σε έχουν βραβεύσει και πολλές φορές. Ναι. Για πες μου λίγο γι' αυτό. Κοίτα, με έχουν βραβεύσει στο πρώτο τουρνουά, ας πούμε, που είχε κάνει ο Γιώργος ο Στεφανόπουλος, επαγγελματικής πυγμαχίας που είχα συμμετάσχει με πλακέτα, ο πρόεδρος της European Boxing Union, ο Bob Longist, ο οποίος, ξέρεις, είναι ένας άνθρωπος που μου έδωσε και την άδεια να παίζω επαγγελματικούς αγώνες και που του είμαι ευγνώμων, ας πούμε, γι' αυτό. Με έχουν βραβεύσει στο Λιβόρνο, τα αδέρφια μου εκεί πέρα, γιατί, ξέρεις, έχουμε και μια αδερφοποίηση. Και ήταν ένα τρομερό συναίσθημα. Με έχει βραβεύσει ο παγκόσμιος πρωταθλητής της Ιταλίας, Λένι Μποτάι, μέσα στο στάδιο του Λιβόρνο. Και εντάξει, εκεί βούρκωσα, ας πούμε. Δεν ήθελα να φύγω. Με έχουν βραβεύσει από την ΑΕΚ στην Πάτρα τα παιδιά, από τον Αλίαρτο. Και με έχουν βραβεύσει επίσης και κάποιοι άνθρωποι από τις αραβικές χώρες, από την Ιορδανία, από την Αίγυπτο, οι οποίοι κάνανε ένα, ας πούμε, σεμινάριο εδώ πέρα και καλέσαν κάποιους ανθρώπους τους οποίους έχουν ξεχωρίσει οι ίδιοι και μου κάνανε και εμένα τη τιμή, επειδή παραδέχονται το θάρρος μου, ας πούμε, που μπαίνω και πολεμάω στα ίσα με αρτιμέλεις αθλητές. Και αυτοί που με έχουν βραβεύσει, ας πούμε, και πώς να σου πω, ήταν έτσι λίγο διαφορετικό, γιατί μου δώσανε και βήμα να μιλήσω, ήταν με το TEDx, που κατά κάποιον τρόπο, ξέρεις, όταν σε επιλέγουν να μιλάς, είναι κάτι πολύ σημαντικό, είναι μια αναγνώριση. Βέβαια. Ότι κάτι κάνεις καλά, ρε παιδί μου. Βέβαια. Και λεγόταν «Η δύναμη της ανάγκης», Το ο είδα. τίτλος. Ναι. Αυτό. Ήταν μικρό και περιεκτικό, ήταν πολύ ωραίο. Το Ναι, είδα. ναι. Δύσκολο βέβαια, γιατί ήταν ένα μονόλογος. Στο Θεό πιστεύεις? Ναι, πολύ. Παρόλη την αδικία που σου έχει τύχει στη ζωή σου. Εντάξει, αδικία. Ναι, οκ, αδικία, αλλά αυτή η αδικία με έκανε πιο δυνατό. Δηλαδή, μπορεί και αυτή την αδικία να μου την έδωσε για κάποιο λόγο. Ξέρεις, εμένα που ο προπονητής μου πρώτος μου είχε πει, άμα δεν είχες χάσει το χέρι σου, θα ήσουν κακός άνθρωπος. Σε είχε δει στον Άγριος, Δεν ξέρω τώρα τι είχε δει, κάτι είχε δει, αλλά έτσι μου είχε πει. Τώρα, για να μου το στέρισε, αυτός ξέρει μόνο τον λόγο. Σίγουρα, αυτό με έκανε πιο ευαίσθητο, ειδικά στο θέμα με την αδικία. Δεν μπορώ καθόλου την αδικία, τη συχαίνομαι, την απεχθάνομαι, δεν μπορώ να την ακούω, δεν μπορώ να τη βλέπω. Αυτό.
πώς διαχειριζόσουν την προσοχή μικρότερος, γιατί τώρα φαντάζομαι δεν σε ενδιαφέρει. Πώς διαχειριζόσουν την προσοχή που τράβαγες βγαίνοντας έξω ή οτιδήποτε, ή τους ανθρώπους που είχες μαζί σου, γιατί κάποιοι σε μικρότερη ηλικία θα αισθανόντουσαν λίγο περίεργα με την προσοχή που τράβαγες εσύ. Πώς διαχειριζόσουν την Κοίτα, προσοχή? νομίζω με θυμό το διαχειριζόμουν. Με θυμό και από ένα σημείο και μετά μάλλον με προκλητικότητα. Δηλαδή πριν νιώσω άβολα προκαλούσα εγώ. Πριν με προλάβουν τους προλάβαινα. Κάπως έτσι. Αλλά ξέρεις, αυτό είναι λίγο λάθος mindset, γιατί κατά βάθος στο μόνο που κάνεις κακό είναι στον εαυτό σου. Εσένα δεν αφήνεις να ηρεμήσεις, εσένα καλλιεργείς άλλα πράγματα μέσα στα οποία είναι αρνητικά και είσαι σε μια μόνιμη υπερδιέργυρση και σε ένα μόνιμο alert που στη τελική ζωή περνάει και δεν απολαμβάνεις και τίποτα. Και αυτό, ξέρεις, είναι πολύ λάθος. Ξέρεις, σε αυτή την ηλικία που είμαι έχω απλοποιήσει τα πράγματα στο κεφάλι μου. Μου συνέβησαν και πολλά τα τελευταία χρόνια. Πέρασα δύσκολες καταστάσεις, έχασα φίλους μου, τέλος πάντων, κι άλλα. Αυτό που κατάλαβα είναι ότι αφού έχουμε την υγεία μας, ψυχική και σωματική, γιατί τίποτα δεν είναι δεδομένο και πολλές φορές τα δεδομένα γίνονται ζητούμενα. Αφού έχουμε την υγεία μας, καλό είναι να την εκτιμάμε και να μην πνιγόμαστε σε μια κουταλιά νερό. Έτσι κι αλλιώς ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Δεν μπορώ να κάθομαι να σκάω για το τι πιστεύει ο καθένας για εμένα. Δεν έχω το χρόνο να το κάνω, ξέρεις. Ο καθένας μπορεί να πιστέψει ότι γουστάρει. Ας φορέσει τα παπούτσια μου, να περπατήσει εκεί που έχω περπατήσει εγώ και μετά ας έρθει να μου πεις το αυτή πώς του φάνηκε η διαδρομή. Εκτός από τους αγώνες τους επαγγελματικούς, τι άλλο κάνεις? Τι μεριά ασχολείσαι? Ναι, έχω αναλάβει σαν υπεύθυνος το Zeus Fighter στα κάτω Πατήσια με τον φίλο μου τον Ηρακλή τον Μαλαβίτσε, όπου έχουμε ξεκινήσει ένα project και μια συνεργασία. Αυτός ανοίγει παράλληλα μια σχολή στη Νέα Σμύρνη. Εγώ θα τρέχω τη σχολή στα Πατήσια, όπου εκεί διδάσκω παιδιά πυγμαχία, ξέρεις, και kickbox κάνουμε και αυτοάμυνα και ασχολούμαι με αυτό. Επίσης, ας πούμε, ξέρεις, προσπαθούμε να είμαστε ανοιχτοί προς όλους τους ανθρώπους, να τους προσεγγίσουμε, γιατί ο αθλητισμός είναι κάτι το οποίο είναι για όλους. Είναι μια μορφή θεραπείας, την οποία θα έπρεπε όλοι οι άνθρωποι να την έχουν και να μπορούν να την εκτιμήσουν ανάλογα. Γι' αυτό χρειάζεται να περνάμε τη σωστή αθλητική παιδεία στα παιδιά και στις νέες γενιές, ας πούμε. Ο αθλητισμός είναι λύση για πολλά προβλήματα. Για πάρα πολλά. Ξεκάθαρα. Τώρα τα σχέδιά σου για το μέλλον ποια είναι? Τι θέλεις να κάνεις? Θα κάνεις και άλλους αγώνες πολλούς? Θες να φτάσεις σε ένα επίπεδο? Θες να πάρεις κάτι, να κατακτήσεις? Να σου πω κάτι. Δεν κάνω πλέον σχέδια για το μέλλον, με την έννοια μεγάλα πλάνα. Μόνο για σήμερα είμαστε. Από εκεί και πέρα, ό,τι θέλει ο Θεός. Αν ο Θεός θέλει να είμαι γερός και να παίξω, θα παίξω. Όσο το λέει η ψυχή μου. Αν ο Θεός θέλει να σταματήσω, θα σταματήσω. Ακολουθώ τα βήματά Του. Σίγουρα θα έχω τα παιδιά τα οποία με ευχαριστεί να τα προπονώ. Και από εκεί και πέρα θα δείξει. Εγώ είμαι fighter, προπονούμε κάθε μέρα και είμαι έτοιμος. Αυτό με τη θρησκεία, με το Θεό, δεν περίμενα να μου το πεις. Νομίζω ότι θα ήσουν στην άλλη όχθη, γιατί υπάρχουν πολλά παραδείγματα που τα βάζεις με το Θεό όταν σου συμβαίνουν πράγματα τέτοια. Κοίτα, εγώ από 3 μηνών έχω πάει να χάσω τη ζωή μου και όχι μόνο μία φορά, και άλλες φορές. Οπότε μόνο, πώς να σου πω, αχάριστος δεν είμαι προς αυτόν. Και επειδή μου έχει δώσει δείγματα, τα οποία επειδή πιστεύω η πίστη είναι προσωπική για το καθένα. Σαφώς. Οπότε, εγώ πιστεύω, δεν θα σου πω πίστεψε ποτέ και σε κανένα. Θα σου πω σε βάζω το ότι πιστεύω εγώ, μην το προσβάλλεις. Δικαίωμά στο ότι πιστεύεις, ούτε εγώ το προσβάλλω. Αυτό. Και σίγουρα για μένα, με αυτά που τα δείγματα που μου έχει δείξει, ναι, πιστεύω. Κάτι άλλο, Βαγγέλη, που θέλεις να πεις?
δικό σου έτσι για κλείσιμο. Ναι, θα ήθελα να πω ότι ξέρεις, νιώθω ότι ας πούμε το Υπουργείο Αθλητισμού δεν μου δίνει τη δυνατότητα να μπω στη σχολή προπονητών πυγμαχίας για να κάνω αυτό που αγαπάω. Δεν καταλαβαίνω τον λόγο που το κάνει αυτό. Στη τελική οι νόμοι είναι για να παρακάμπτονται, να υπάρχουν εξαιρέσεις σε κάποιες συγκεκριμένες περιπτώσεις και εγώ δεν ζητάω να μου χαριστεί τίποτα. Έχω αποδείξει ποιος είμαι και ξέρεις, είναι και λίγο παράπονο που κανένας επίσημος φορείς στην Ελλάδα δεν με καλέσει ποτέ να με βραβεύσει. Μάλλον επειδή τα λέω χυμά, επειδή λέω την αλήθεια μου, επειδή δεν χαϊδεύω κανενός στα αυτιά, αλλά εγώ αυτός είμαι και δεν αλλάζω. Αλλά η πορεία μου, θα πω ένα τελευταίο και κλείνω, θα τη φτάσω τόσο μακριά που δεν θα γίνεται να την αγνοήσουμε. Είναι κρίμα ότι έχεις βραβευτεί από τόσες άλλες χώρες και από τόσο κόσμο και εδώ πέρα στην Ελλάδα δεν υπάρχει αναγνώριση. Είναι κάτι που η Ελλάδα το κάνει συνέχεια. Εντάξει, αυτό εννοείται, γιατί πρέπει να είσαι μια συγκεκριμένη συνομοταξία ανθρώπων για να συμβεί αυτό. Αλλά εγώ είμαι ελεύθερο πνεύμα, δεν φυλακίζομαι. Φαίνεσαι. Έχεις σχέση τώρα? Ορίστε. Σχέση έχεις σχέση? Ναι, έχω σχέση με μια πολύ καλή κοπέλα, την Άννα, και ξέρεις, είμαι πολύ χαρούμενος. Είναι πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια που βρίσκω έναν άνθρωπο, ας πούμε, που με στηρίζει σε όλα και μου στέκεται ανιδιοτελή. Υπάρχει πολλή χημεία μεταξύ μας και επικοινωνία, γιατί είναι το πιο βασικό. Και θεωρώ ότι χτίζουμε μια υγιή σχέση. Κάτι που εγώ, να σας πω και την αλήθεια μου, δεν ήξερα να κάνω υγιείς σχέσεις. Μόνο τοξικότητες ήξερα και γνώριζα, γιατί από εκεί τρεφόμουν κατά κάποιο τρόπο. Αλλά όχι, θεωρώ ότι για πρώτη φορά κάνω κάτι σωστό σε όλους τους τομείς. Και αυτό με κάνει να κάνω και σωστές επιλογές. Να πω κι εγώ ένα ευχαριστώ που μας έφερε σε επαφή. Ναι, ευχαριστώ. Και μου στείλε το μήνυμα και έγινε αυτή η συνέντευξη. Εννοείται. Σε ευχαριστώ πολύ, Βαγγέλη, για όλα. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά.